Βρήκα τελευταία ένα τετράδιο εκθέσεων που είχα γράψει στο Δημοτικό, στην έκτη του Δημοτικού. Και κυρίως έγραφα μύθους στο στυλ Εσώπου κατά κάποιο τρόπο. Και έμεινα με τη φαντασία μου, έλεγα, αλλά ήταν πάντα μια δραματική κατάσταση όπου απειλούσε με εξόντωση η φύση κλπ. Και νομίζω ότι είχα από παιδί μεγάλωσα με φοβίες τις οποίες δεν δήλωνα και με πάρα πολύ μυστικά, δηλαδή επειδή προοριζόμουν να γίνω κάτι το οποίο δεν το ήθελα, ενδεχομένως έβρισκα πλάγιους τρόπους για να εκδηλωθώ πραγματικά. Γιατί ήμουνα πολύ καλό παιδί, ήμουνα πρώτος στο σχολείο από υποχρέωση, χωρίς να πολύ διαβάζω. Για να ικανοποιήσεις. Εγώ διάβαζα ένα μυθιστόρημα την ημέρα, τελείωνα το σχολείο και γύριζα στο σπίτι και κατευρόχτιζα ένα μυθιστόρημα κάθε μέρα. Την τελευταία στιγμή, πάντα, πριν πω στην τάξη, διάβαζα και ήμουνα ο τέλειος μαθητής. Χωρίς να μαθήνω, ας πούμε, ναι. Και από μαθηματικά δεν σκάμπασα ποτέ μου τίποτα και πάλι όμως έπαιρνα το πολύ καλό βαθμό στα μαθηματικά με κάποια απάτη. Υποθέτω τώρα κάπως... Δεν έκλεψα ας πούμε ποτέ μου στις διαγωνισμούς. Αλλά είχατε κάποιο κόλπο για όλα αυτά. Ήμουνα ο καλός μαθητής, το έπαιζα κιόλας. Ναι. Και ήμουν και απεριόριστα φιλόδοξο, ήθελα να είμαι πρώτος σε όλα. Ακόμα και σπορ που δεν έπαιζα, ποτέ μου δεν ήμουν καλό στο σπορ. Έπαιζα μόνο τένις και ήθελα να είμαι ο πρωταθλητής. Δεν μπορούσα να δεχτώ ότι κάποιος και ήταν πολύ καλύτεροι από μένα. Αλλά εγώ κατόρθωνα κάπως να επιβιώσω ίσως. Είναι ο στόχος που λέγατε. Ναι. Τώρα όμως με την ηλικία γίνεσαι και πιο σεμνός και περνάς απογοητεύσεις φοβερές. Δηλαδή πέρασα πολλές καριέρες. Δηλαδή, ήμουν πολύ πετυχημένος σαν νέος παραγωγός στο ραδιόφωνο, στην Αγγλία, μόνο. Που γνωρίστηκα με τεράστιες προσωπικότητες. Στο διπλανό γραφείο με μένα ήταν ο... Κάτσε μισό λεπτό να μου έρθει το όνομα, γιατί είμαι αυτό... Ο Όρουελ. Ήμασταν παρέιτσα με όλους αυτούς. Δεν έδινα εγώ καμία σημασία. Πολύ αργότερα συνειδητοποίησα ότι ο Τζον Όρουελ... Ήξερα ότι ήταν συγγραφέα. Δίφτυνα γραφείο, είχα γραμματέα σε ηλικία 22-23 ετών. Να πρώην καριέρα. Έτοιμη και μεστή. Ναι, αλλά ήταν κάτι που δεν μου πήγαινε καθόλου, αλλά εγώ εκμεταλλεύτηκα τον χρόνο αυτό για να σπουδάσω. Να σπουδάσω θέατρο, να σπουδάσω κινηματογράφο. Κινηματογράφο, όχι, δεν σπούδασα ποτέ. Κινηματογράφο δεν είχα, όταν έκανα την πρώτη μου ταινία, δεν ήξερα τι είναι φακός. Και έλεγα, πάμε τη μηχανή πιο κοντά και μου λέγανε, μα γιατί δεν αλλάζουμε φακό. Και έλεγα, το zoom. Όχι, δεν υπήρχε zoom τότε. Να αλλάξουμε, να βάλουμε 35, μου λέγανε. Ναι. Εγώ δεν ήξερα τίποτα, ναι. Τα άμαθα όμως όλα. Διαπιστώνω ότι η κάθε μου ταινία έχει μανιακούς θαυμαστές, οι οποίοι όμως δεν έχουν σχέση με τις άλλες μου. Θέλω να πω η Ερώικα, η οποία ήταν η ταινία η οποία μου άνοιξε την πόρτα για να κάνω κινηματογράφο, συναισθηματικά είναι πολύ δεμένη μαζί μου, είναι γεμάτη ελαττώματα, αλλά διαθέτει μια γοητεία που βλέποντάς την το αναγνωρίζω, δηλαδή πάρα πολλά στοιχεία που συνδέονται με προσωπικές, με διβιώματα δικά μου. Εκεί είχα γνωρίσει και τον Κοσμά Πολίτη, ο οποίος ήταν εξαιρετικός και σαν άνθρωπος, αλλά και πολύ σπουδαίος συγγραφέας. Θέλω να πω, καμία ταινία δεν έγινε γιατί μου την υπέβαλε ή επέβαλε κάποιος. Όχι, ήταν όλες επιλογές, επομένως δεν μπορώ να απαρνηθώ καμία. Εγώ, ας πούμε, θεωρώ ότι στο τελευταίο ψέμα η σκηνή με την υπηρέτρια που είναι
το τρίο με τη μουσική του Ρίχαρτ Στράους, ότι είναι από τα κορυφαία, κορυφαίες σκηνές που έχω γυρίσει. Δηλαδή οι τρεις γυναίκες που χορεύουν και πεθαίνει η πυρέτρια. Χορεύουν, δεν χορεύουν. Χορευτικά είναι γυρισμένο το, γυρισμένη σκηνή. Όπως στο κορίτσι με τα μαύρα, η σκηνή του πνιγμού των παιδιών. Στην κάθε ταινία, όταν βλέπω το κυριακάτικο ξύπνημα, διασκεδάζω, ομολογώ. Γιατί λέω, όπως όταν βλέπω το πάνω κάτω και πλαγίως, το οποίο το έγραψα σε τρεις μέρες, χωρίς να ξέρω τη συνέχεια. Εκεί ήταν μια άλλη τεχνική. Ξεκίνησα με μια κατάσταση, έτσι. Χωρίς να ξέρετε το τέλος. Όχι, ποτέ. Όχι, όχι. Και έφτιαξα το έργο οργανικά, πήγαινε και λέω τώρα που πάει, και το έγραψα το σενάριο σε τρεις μέρες. Και το κυριακάτικο ξύπνημα το έγραψα σε μια εβδομάδα. Εκεί... Κομμωδία σας πηγαίνουν πιο εύκολα, φαίνεται. Σας γεννιούνται γρήγορα. Δεν ξέρω, αλλά εγώ νομίζω ότι και φωτογραφικά ο Λάσαλη, με τον οποίο πρωτογνωρίστηκα στο το Κορίτσι με τα Μαύρα, δεν είχε κάνει ταινία μεγάλου μήκους, από μια ταινία μικρού μήκους που μου σύστησε ένας Άγγλος σκηνοθέτης φίλος μου, ο Λίντζι Άντερσον, ο οποίος μου είπε υπάρχει ένα ταλέντο και δεν είχε κάνει μεγάλου μήκους ταινία, αλλά σίγουρα και δεν θα είναι και ακριβώς και πάρ' τον στην Ελλάδα, και έτσι ήρθε ο Γουόλτερ Λάσαλη. Είναι συγκυρίες την εποχή εκείνη. Λέω τώρα αναδρομικά, σκέφτομαι ότι τελείωνα μία ταινία και την ταινίωνα, τελείωνα την εποχή των Κανών, την τελευταία στιγμή ετοιμαζόμουν, και ξεκινούσα μία άλλη ταινία το Σεπτέμβριο, γύρισμα, χωρίς να ξέρω πια. Και στο διάστημα αυτό αποφάσιζα το θέμα και καθόμουν και έγραφα και ένα σενάριο, και δεν είχα καμία αγωνία εάν τώρα. Χρειάζονται 3-4 χρόνια για να αποφασίσω να κάνω μια ταινία, γιατί έχω και άλλη συνέστηση ευθύνης, και τότε τροφοδοτούν οι κινηματογράφοι στην Ελλάδα με ελληνικές ταινίες, φουρνιές, η μία μετά την άλλη. Και το καταπληκτικό είναι ότι γεμίζαν οι κινηματογράφοι. Ήδη στις 12 το μεσημέρι ήξερες πόσα εισιτήρια θα κάνει η ταινία. Πρωτοφανές, σε καμία άλλη χώρα του κόσμου δεν γινόταν αυτό. Ναι, και θυμάμαι ότι η αγωνία περιμένανε. Α, είναι γεμάτο το Κοτοπούλι, ξέρω εγώ, στις 12. Οι Έλληνες δεν δουλεύανε δηλαδή την εποχή εκείνη. Και βγήκαν και με κατηγορήσανε σε κάποιο αριστερίζον έτσι περιοδικό, ότι εγώ δεν ξέρω την ελληνική πραγματικότητα που γράφω στίχους. Τα παλικάρια παρατούνε τα ζάρια. Ναι. Εκεί λέει, ποια παλικάρια στην Ελλάδα κάθονται στα καφενεία και παίζουν ζάρια. Ναι, και, ας που δεν ήταν δηλωμένο και η ώρα στην οποία παρατούσα, βράδυ ήταν. Αλλά εγώ τα καφενεία ήταν γεμάτα στην Ελλάδα. Όταν ήρθα από την Αγγλία έλεγα, μα δεν δουλεύουν, πάνε στα σινεμά και κάθονται και παίζουν ζάρια. Νομίζω ο κύριος Παπακογιαννόπουλος το είπε αυτό. Ο κύριος Παπακογιαννόπουλος. Ναι. Αλλά μου έχει μείνει. Είναι επιζήμιο να λέμε, α, σαν ελληνική ταινία καλή είναι. Τι σημαίνει? Δηλαδή το μέτρο σύγκρισης, ότι το γεγονός ότι μια ταινία είναι ελληνική αυτομάτως σημαίνει ότι είναι λιγότερο καλή, αυτό το θεωρώ απαράδεκτο. Και εδώ ομολογώ ότι, χωρίς να υποτιμώ τον εαυτό μου, ξέρω ότι έχω... ανήκω κάπου στο, δηλαδή το έργο μου θα επιβιώσει και μετά το θάνατό μου. Λοιπόν, αυτό όμως θα ήθελα να είναι αξιολογημένο σωστά. Αυτό είναι το μόνο. Εγώ τυχαίνει, ας πούμε, είμαι από τους λίγους, και το λέω αυτό γιατί είναι γεγονός, από τους λίγους σκηνοθέτες οι οποίοι δουλεύουν εξίσου και στο θέατρο και στον κινηματογράφο. Δεν είναι πολύ. Ο Φελίνη δεν έχει κάνει ποτέ. Ο Βισκόντι, ναι. Ο Μπέργκμαν, ναι. Και μετά σταματάμε, γιατί ο Πίτερ Μπρουκ, ο οποίος είναι θαυμάσιος σκηνοθέτης θεάτρου, δεν έχει πετύχει ποτέ. Το σινεμά του είναι πολύ... Ναι. Δηλαδή, περνάμε από το ένα στο άλλο. Περνάμε και όπερα. Έχω βάσει και όπερα και στη Μετροπόλιτον. Δηλαδή,
Δεν θεωρώ τον εαυτό μου αποκλειστικά κινηματογραφικό σκηνοθέτη. Έχω γράψει και ποίηματα και τραγούδια και θεατρικά έργα. Έχω γράψει. Βρήκα τελευταία ένα θεατρικό έργο που είχα γράψει ηλικία 22 ετών. Θεατρικό. Θεατρικό, ναι. Και ήταν σκανδαλωδώς ανώριμο, ιδίως στους διαλόγους, αλλά η πλοκή ήταν τόσο καλή που κάθισα και το διόρθωσα όλους τους διαλόγους και κάποια στιγμή μπορεί και να το ανεβάσω. Πώς αντιδράτε όταν κάποιος σας λέει, για παράδειγμα τώρα, μπορώ να σας το πω, ναι, ναι. Εφθαρσός, πόσο μεγάλος σκηνοθέτης του σινεμά είσαστε? Αμέσως σκέφτομαι τους άλλους μεγάλους σκηνοθέτες και εγώ νομίζω ότι ήμουν πάντα ένας τίμιος σκηνοθέτης, δηλαδή δεν έκανα ταινία παρά μόνο εάν πίστευα απόλυτα ότι και την έκανα διαθέτοντας όλες μου τις δυνάμεις, επενδύοντας τα χαρίσματα ενδεχομένως που έχω σε πολλούς τομείς. Επομένως δεν έχω μετανιώσει για καμία ταινία που έχω κάνει. Γιατί κάθε μια, τώρα που είδα στην Ιταλία τελευταία, γιατί έχει διασωθεί μια κόπια του Χαμένου Κορμιού. Ναι. Και λέω, τι έκανα τότε? Το έκανα πριν από τον Μπέργκμαν με τις Φράουλες. Ένα χρόνο πριν νομίζω ήταν. Ήταν ένα παιχνίδι απάνω στη λειτουργία της μνήμης, η οποία δεν έχει χρονολογική συνέχεια. Δηλαδή, μπορεί η πρώτη ανάμνηση να σου έρθει από κάτι που συνέβη και την ίδια μέρα πριν και μετά από αυτό να πας 50 χρόνια πίσω και μετά 30 χρόνια πίσω. Δηλαδή, η μνήμη δεν έχει. Αλλά μέσα από αυτό το καλειδοσκόπιο βγαίνει πιο σωστά η ψυχολογία του ανθρώπου που θυμάται. Ναι. Αυτό είναι ένα πετυχημένο στοιχείο της ταινίας, το οποίο δείχνει ότι πρωτοποριακά ήταν κάτι που με ενδιέφερε πολύ να το φτιάξω. Μπερδεύτηκε όμως κόσμος την εποχή εκείνη. Ναι, λάθος. Αλλά βγαίνει μετά του Μπέργκμαν, του Φράουλες, το οποίο ακριβώς, χωρίς να μοιάζει καθόλου, και εκείνος όμως χρησιμοποίησε, βέβαια, ενσωμάτωσε και την παρουσία του μεγάλου ανθρώπου στην ανάμνηση. Εγώ δεν το έκανα αυτό, αλλά έκανα τον μπρος πίσω, δεν ήταν, ήταν οργανωμένο ψυχολογικά και όχι χρονολογικά και μπερδεύτηκε πολλοίς κόσμος. Η Μελίνα ήταν ένα παρθένο υλικό όταν συνεργαστήκαμε. Συγκινητικά πρόθυμη και δουλευταρού και χωρίς ίχνος αυταρέσκειας. Ήτανε, ναι, και απολάμβανε, ρούφαγε την καινούργια εμπειρία του γυρίσματος. Μετά πέρασαν πολλά χρόνια, δεν είχα ξανασυνεργαστεί μαζί της, παρά μόνο στο θέατρο ήρθα από πολλά χρόνια. Δεν ήταν ευτυχής η δεύτερη συνεργασία, δηλαδή ίσως είχα αλλάξει εγώ, ίσως είχε αλλάξει και εκείνη. Με την Ειρήνη την Παπά συνεχίστηκε διαχρονικά, όπως και με τη Λαμπέτη. Όμως η απάντηση ήρθε, διότι με τον Ζορμπά γύρισα και απέδειξα ότι ξέρω να συνεργαστώ. Δηλαδή ο Ζορμπάς είναι ο πιο μεγάλος θρύλος, αν το πάρουμε έτσι, ανδρικού, όχι ρόλου, ανδρικού ή γυναικείου. Ναι. Έτσι δεν είναι? Με τον Άλαν Μπέιτς, τον οποίο συνδεθήκαμε και εκτός δουλειάς, για μένα ήταν ένας υπέροχος, ταλαντούχος, ευαίσθητος, χρυσός και σπάραξα πολύ, μου στήχησε πολύ ο θάνατός του και μάλιστα θα ετοιμάζουμε το Σεπτέμβριο ένα μεγάλο μνημόσυνο για τον Μπέιτς στο Λονδίνο και θα πάω να παρευρεθώ. Δεν έχω πρόβλημα με τους ηθοποιούς. Δεν είχα ποτέ πρόβλημα με τους ηθοποιούς, όχι. Αλλά δεν είναι ότι ο Ζορμπάς ανέτρεψε το μύθο. Αν και εκεί υπάρχει μια ερμηνεία μιας πολύ μεγάλης ηθοποιού που είναι η Λίλα Κέντροβα, η οποία με στιγκτώδη και επινοητική την είχατε χαρακτηρίσει.
Ναι, και πανέξυπνη. Είχε, είχα την αίσθηση ότι υπήρχε, υπήρχε ζωικό εκεί πέρα. Τους μύριζε τους ρόλους, τους φρενότανε. Μια γλυκιά υπέροχη γυναίκα με την οποία είχαμε συχνά συναντιόμασταν και την αγαπούσα και τη θαύμαζα και ίσως νομίζω από όλες τις τοπίες με τις οποίες έχω συνεργαστεί αυτή που θα έλεγα ότι ήταν γεννημένη ηθοποιός, για να είναι ηθοποιός είναι η Λίλα Κέντρο. Mm-hmm. Ήταν το πιο αυθόρμητο. Την είχα δει στο θέατρο μετά από τη συνεργασία μας που είχε μια σκηνή στους τρομερίους γονείς του Κοκτώ, μια σκηνή που πεθαίνει. Πεθαίνει απάνω στο κρεβάτι. Και ήταν ένας θάνατος συγκλονιστικός. Νόμιζε ότι της λέω, πήγα στο παρασκήνιο, βρε Λίλα, της λέω, πώς τα καταφέρεις, είναι πραγματικά, υπάρχει ένα κενό την όπου πεθαίνεις. Και γυρίζεις με μεγάλα αθώα μάτια μου, μα Μιχάλη πεθαίνω, κάθε βράδυ. Η ίδια, όχι, είχε την αίσθηση ότι πέθανε. Και αυτό περνούσε στη σκηνή, ότι ξαφνικά είχε πεθάνει. Αλλά μου το είπε με αυτόν τον τρόπο, πεθαίνω κάθε βράδυ. Και μετά λέει, όταν πέφτει βλέξα να ζωντανεύω. Πριν κάνω την Ηλέκτρα, κάποια στιγμή αισθάνθηκα κάποια ενοχή, γιατί λέω, στη ζωή μου τι μου είχε συμβεί για να κατανοήσω το έγκλημα κατά κάποιον τρόπο και το σκοτάδι στο οποίο μπορεί να σε βυθίσει μια τέτοια. Και την ίδια εποχή εκείνη, ενώ έγραφα το σενάριο, μου συνέβη ένα πολύ δυσάρεστο ατύχημα στον δρόμο. Και σαν αποτέλεσμα πέθανε κάποιος άνθρωπος. Και έγραψα το σενάριο κάτω από αυτή, έχοντας γνωρίσει την απόγνωση που μπορεί να σου δημιουργήσει, όχι ότι αθελά σου ενδεχομένως κάποιος άνθρωπος έχασε τη ζωή του. Δεν είμαι πολύ ευχαρίστον, αλλά λέω η μοίρα, γιατί η μοίρα, γιατί λες και οργανώθηκε μια διαδρομή που έκανα με το αυτοκίνητο από μια ορισμένη περιοχή να ήταν προδιαγεγραμμένη, γιατί έφυγα. Πρόκειται να πάω στο αεροδρόμιο να συναντήσω κάποιον και δεν ήθελα να πάω. Και λέω, θα πάω στην αντίθετη κατεύθυνση. Πήγα στην αντίθετη κατεύθυνση και γύρευα κάποιο σπίτι ενός γνωστού και δεν το βρήκε. Και ξαναπήγα πίσω τρεις φορές στο ίδιο μέρος για να βρεθούν μπροστά μου τρεις μαυροντυμένες γυναίκες. Μοίρα. Μοίρα. Δεν ξέρω τι. Αλλά τέτοιες συμπτώσεις, γιατί ναι, που έχουν συμβεί, αλλά υπάρχουν και ευχάριστα, γιατί πολλές φορές έχω δει όνειρα τα οποία ήταν σαν να ήταν κάποιο προανάκρουσμα κάποιου γονότος, τα οποία όμως δεν επαλήθευσαν. Αλλά με είχαν ταράξει και έχω ξυπνήσει και έχω κάτσει αντικρίζοντας την πόρτα, περιμένοντας να μπει κάποιο τηλεγράφημα, το οποίο όμως δεν επαληθεύτηκε, επομένως δεν μπορώ να πιστεύω. Αν και, τι να πω, πιστεύω καμιά φορά ότι μπορεί να μεταδοθούν σκέψεις και από πολύ μακριά και κάποια προαισθήματα τα οποία με την ηλικία βέβαια γίνονται πολύ πιο πιθανά να εκπληρωθούν. Έτσι δεν είναι, θέλω να πω, όσο μεγαλώνει κανείς τόσο πιο συμβαδίζει με το θάνατο και τόσο πιο πολύ. Εγώ καμιά φορά λυπάμαι και τα μικρά παιδιά, γιατί λέω και αυτά θα μεγαλώσουν. Και η διαδρομή δεν είναι πάντα ευχάριστη. Ναι. Εμένα μου τύχανε πολλά πράγματα στη ζωή μου. Δηλαδή, ο πόλεμος ο οποίος στήχησε πολλές ζωές, εμένα μου απέδωσε την ελευθερία μου. Διότι εάν δεν είχα εγκλωβιστεί στην Αγγλία νεότατος, ηλικία 17 χρονών από τον πόλεμο, ενδεχομένως δεν θα γινόμουν ηθοποιός και σκηνοθέτης. Θα επέκυπτα στις πατρικές μου επιθυμίες, όχι μόνο απλώς επιθυμίες. Δεν αμφισβήτησα ποτέ τον πατέρα μου, ο οποίος ήταν φοβερά ισχυρός άνθρωπος, ότι έπρεπε
να συνεχίσω την δική του την παράδοση, τα νομικά. Είχε πολύ πετυχημένο γραφείο, ότι πρέπει να το αναλάβω εγώ ως πρωτότοκος. Δεν έγινε τελικά. Αλλά δεν μπορώ να λέω ευτυχώς που έγινε ο δεύτερος παγκόσμιος πόλεμος, γιατί για μένα η ζωή έχει επιβάλει τους κύκλους. Ο μεγαλύτερος κύκλος ήταν της δικτατορίας, όπου με πέταξε έξω από τα νερά μου εντελώς. Δηλαδή ήταν μια στιγμή που η καριέρα μου σίγουρα θα είχε πάρει μια άλλη τροπή, εάν δεν είχα, αποξενωθεί από την Ελλάδα, εάν δεν είχε γίνει η τραγωδία της Κύπρου, πολλά γεγονότα. Εκεί πήρε το απάνω χέρι η ζωή. Δεν καθόριζα πια εγώ την πορεία μου. Ναι, κάποιος άλλος παράγοντας πάρα πολύ βίαιος. Ναι. Αυτή τη στιγμή που μιλάμε, πώς αισθάνεστε καλλιτεχνικά? Και πώς βλέπετε τα πράγματα γύρω σας? Σου πω πως ούτε, θα ήθελα να τελειώσουμε, γιατί αρχίζω. Δεν μπορώ να μιλάω πολύ για τον εαυτό μου και το έχω δηλώσει πολλές φορές. Τι έχω να ανακαλύψω εγώ για τον εαυτό μου άλλο? Δεν ξέρω, μπορεί πολλά. Τίποτα, μιλάω και ντρέπομαι και λιγάκι, γιατί είναι σαν να περιευτολογώ. Και επειδή βαριέμαι αυτές τις κουβέντες των άλλων πολλές φορές, λέω μήπως με βαριέται και ο κόσμος που με ακούει. Ελπίζω όχι. Θεωρούνται τραγωδίες, ας πούμε, οι ταινίες του Παζολίνη, οι οποίες δεν είναι τραγωδίες, είναι ο μύθος. Γυρίζει το μύθο. Δεν γυρίζει και τα κείμενα του, δηλαδή δεν στηρίζεται απάνω στα κείμενα των αρχαίων τραγικών. Το έχω κάνει εγώ, αλλά το έχουν κάνει κι άλλοι, αλλά λίγο πιο ακαδημαϊκά οι άλλοι. Εγώ παίρνω και ελευθερίες, αλλά αισθάνομαι, και το έχω πει πολλές φορές αυτό το πράγμα, ότι έχω μια ειδική σχέση με τον Ευρυπίδη. Πραγματικά. Ναι, αρχίζοντας με αυτό, υπάρχει ένας θρύλος ότι ψάχνατε άλλη ηλέκτρα και βρήκατε την ηλέκτρα, ψάχνατε τον Σοφοκλή και βρήκατε τον Ευρυπίδη. Ναι. Αυτό μοιάζει τόσο παραμυθένιο που κανείς αναρωτιέται αν όντως είναι αλήθεια. Όχι, μπήκατε, ψάχνατε... Ναι, απολύτως. Δεν ήξερα ότι είχε γράψει και ο Ευρυπίδης ηλέκτρα, διότι δεν πεζόταν ποτέ. Θεωρεί το δευτέρας κατηγορίας, η οποία δεν είναι. Ο Ευρυπίδης έχει αδικηθεί από τους λογίους και αυτά σε πολλά σημεία. Τον θεωρούν, ας πούμε, αντιφεμινιστή, το οποίο δεν βγαίνει από τα έργα του καθόλου. Λοιπόν, εν πάση περιπτώσει, και πήγα και ζήτησα το κείμενο, έχοντας γνωρίσει την Ειρήνη Παπά και έχοντας αποφασίσει να κάνω την Ηλέκτρα. Και έπεσε τυχαία στα χέρια μου η μαθητική πάντα έκδοση, ζητάω εγώ, αυτές μου αρέσουν, από εκεί καταλαβαίνω το κείμενο, διότι υπάρχει το αρχαίο κείμενο από τη μία μεριά και μία σχολαστική καταλέξη μετάφραση από την άλλη, η οποία είναι πολύ πιο κατανοητή, χωρίς τις ελευθερίες που παίρνουν οι κατά καιρούς. Μάλλον από τις πιο στολισμένες μεταφράσεις. Όχι, για να καταλάβω, να εμβαθύνω στο κείμενο και για να δουλέψω με το δικό μου διάλογο, προτιμώ να πηγαίνω στη ρίζα, στην πηγή. Μα είναι πολύ καλές πολλές φορές αυτές οι μεταφράσεις. Και πέφτει στα χέρια μου η Ηλέκτρα του Ευρυπίδη και λέω, μα αυτό είναι καταπληκτικό, είναι μια ταινία η οποία γυρίζεται στο ελληνικό τοπίο με τρόπο σχεδόν τέλειο. Δεν είχα βρει ακόμα τα τοπία, αλλά ξαφνικά, εγώ ερωτευμένος με την ελληνική φύση, που εξακολουθώ και είμαι και σπαράζω κάθε φορά που βλέπω, δεν πάω να περάσω από την περιοχή που είχα γυρίσει την Ηλέκτρα. Που γυρίστηκε... Ναι, που είναι κοντά, στην Αττική. Ναι. Λοιπόν, ναι, και το διάβασα και είπα αυτό. Και κάθισα και έγραψα το σενάριο. Την εποχή εκείνη ήμουνα και αρκετά γνωστό στο εξωτερικό, ώστε να χρηματοδοτηθώ, όχι σε πολύ υψηλό βαθμό, από τη United Artists. Αφού απέτυχα να εξασφαλίσω την χρηματοδότηση από καμία ελληνική πηγή. Δηλαδή πήγα στο Φίνο και στην αρχή ενδιαφέρθηκε, μετά δεν νομίζω ότι... Ναι. Μάλιστα είναι και ιστορικό και το λέω, ύστερα από τα πρώτα γυρίσματα, εντελώς φιλικά, μου έστειλε τη συμβουλή να σταματήσω, γιατί αυτή η ταινία δεν θα προχωρήσει. Καλά,
ομολόγησε μετά ότι είχε απόλυτο λάθος. Ναι. Όταν είδε κουρεμένη την Ειρήνη Παπά κλπ. Είπε ότι δεν μπορεί αυτός ο Τσολιάς, ξέρω εγώ, να... Είχε άδικο βέβαια. Άρα λοιπόν πήρατε το budget... Όχι, χρησιμοποίησα τα μηχανήματα και το τεχνικό προσωπικό του Φίνου, πληρωμένα όμως όλα από μένα ως παραγωγό, ο οποίος χρηματοδοτήθηκε από τη United Artists να το κάνει. Η Ηλέκτρα τη φέρατε επίσης σε ένα πολύ άμεσο πλαίσιο σε σχέση με μας. Μιλάει, την ακούμε, λες και ακούμε κάποιο δικό μας άνθρωπο. Ο τρόπος που εκφράζεται αυτά που λέει, θυμάμαι μια φράση, «Μάνα έφερες τον ξένο και του έδωσες το δυο μας πρίκα», δηλαδή μιλάει σαν μια κοπέλα που πρέπει να εκδικηθεί αλλά για συγκεκριμένο λόγο, όχι επειδή... Οι ξένοι κατάλαβαν, αντιλήφθηκαν πιο εύκολα, πιστεύετε, εκείνη την εποχή αυτό που θέλετε να κάνετε με την τραγωδία, από ότι οι Έλληνες, και μιλάω και για τους θεατές και για τους κριτικούς? Νομίζω ναι. Γιατί ήταν απαλλαγμένοι από ιδέες, ξέρω εγώ, θεατρικές, από προκαταλήψεις, από σχολαστικές προσεγγίσεις κλπ. Τους γερμανισμούς. Όχι, πάντως η Ηλέκτρα δεν μπορώ να πω ότι είχε. Και οι τρεις ταινίες ήτανε, ναι, μπράβο, γιατί είχε την επιτυχία που είχε στο εξωτερικό, αλλά πάντα με ορισμένες επιφυλάξεις, ας πούμε. Ναι. Η οποία δεν θυμάμαι, μερικές και ηλίθιες, λέει για την Ιφηγένεια, θυμάμαι, που είχε γράψει μία κριτικό συγκεκριμένη, ότι μα πώς είναι δυνατόν μία βασίλισσα όπως είναι η Κλυτεμνίστρα να βγαίνει σε επάλξεις στις Μυκήνες και να φωνάζει η Ιφηγένεια, λες και η μαμά δεν μπορούσε να φωνάζει την κόρη της, επειδή ήταν βασίλισσα. Ήταν βασίλισσα, δεν πιστεύω. Ναι. Και υποτίθεται ότι είμαστε απαλλαγμένοι από το σχήμα το βασιλικό και το σεβασμό εμείς σαν Έλληνες σήμερα. Ναι, τέλος πάντων. Όταν έγραψε μια σοβαρή εφημερίδα για την Ηλέκτρα, ας πούμε. Μιλάμε το Observer, η οποία είναι... Και έγραψε κριτική, όχι ο κριτικός, ανέθεσαν σε κάποιον καθηγητή της Οξφόρδης να γράψει την κριτική για την Ηλέκτρα. Και ο τίτλος ήταν «Improving Euripides», βελτιώνοντας τον Ευρυπίδη. Θέλω να πω ότι είχε ελαττώματα, υποτίθεται, η τραγωδία αυτή, η οποία θεωρείται από τις δευτεροκλασάτες, η οποία δεν ήταν, αλλά ότι δια της ταινίας, ας πούμε, ότι αναβαθμίστηκε η αντίληψη ως προς την αξία της τραγωδίας. Γιατί έχουν γραφτεί, όπως λέτε, ναι, και έχουν υποθεί τρομερά πράγματα. Ο Ιουνέσκο, αν δεν απατώ, με... Ο Ιουνέσκο ήταν μανιακός θεματικός με την Ηλέκτρα, ναι, και σε μια σκηνή μάλιστα είπε ότι είναι η μοναδική φορά που ο ουρανός και η γη μπλέκονται και αυτό αποδίδεται κινηματογραφικά, είναι σκηνή της Μητρόπολης. Ναι, με τον Ιωνέσκο δεν το περίμενε κανείς, γιατί η δική του η γραφή είναι εντελώς διαφορετική. Αλλά μπόρεσε να εκτιμήσει κάτι τόσο διαφορετικό? Όχι, ήταν, δεν ξέρω, ένα πάθος. Είχε. Πάθος. Μου έκανε επίσης πάρα πολύ θετική εντύπωση ότι ενώ τότε υπήρχε μια διάχυτη εντύπωση ότι στην Ελλάδα ότι αδικηθήκατε στις Κάνες επειδή δεν πήρατε το Χρυσό Φοίνικα όπως πολλοί περίμεναν, ούτε καν το δεύτερο βραβείο, αλλά πήρατε το βραβείο μετάβλασης. Όχι, δεν είναι το δεύτερο. Δεν πήραμε ένα βραβείο που δημιουργήθηκε ειδικά. Ναι. Αλλά μετά ο διευθυντής του φεστιβάλ, ο κύριος Φαβρ Λεμπρέ, ναι, ο οποίος ήταν μέγας υποστηρικτής της Ηλέκτρας, μου στείλε ένα γράμμα και μου είπε, μου δίνει το δικαίωμα, απολογείται για την αδικία. Και ιστορικό γράμμα. Και μου δίνει το δικαίωμα να αλλάξω τον τίτλο του όπως θέλω, του βραβείου. Του βραβείου. Ναι, ναι. Και μου είπε και πες το ειδικό μεγάλο βραβείο του φεστιβάλ. Μα δεν ασχολήθηκα. Όχι μόνο αυτό. Η καλή εντύπωση που μου δημιουργήθηκε εμένα είναι ότι γυρνώντας, εσείς διαλύσατε όλη αυτή τη μεμψημυρία λέγοντας πόσο ευχαριστημένος είσαστε και πόσο θετικά διακείμενος για αυτό το θόρυβο το θετικό που δημιουργήθηκε στις Κάνες,
για αυτή την πόρτα που άνοιξε και για αυτή την προσοχή που έδωσαν οι ξένοι. Και τελικά νομίζω ήταν η πρώτη φορά που αμιγώς ελληνική ταινία δόθηκε ένα μεγάλο βραβείο, δόθηκε τόσο μεγάλη προσοχή και το ενδιαφέρον επικυρώθηκε σε εσάς που υπήρχε ήδη με τις ταινίες σας. Και νομίζω ότι σας έδωσε και εσάς τα φτερά να κάνετε και τις υπόλοιπες. Ναι, δεν λογαριάζω. Δεν λογαριάζω ποτέ τα βραβεία, όχι μόνο, αλλά επειδή υπήρξα και νεότατος μέλος της Επιτροπής του Φεστιβάλ των Κανών. Και υπάρχει και ένα θέμα μετά, ναι. Ότι λοιπόν, ο τριγό, ξέρω... τον οποίο δεν είχατε ενδεχομένως τότε ευνοήσει με τα 400 χτυπήματα, ήταν ένας από αυτούς στην Επιτροπή. Να πούμε και το όνομα του, το κρύψουμε. Ναι. Ο Λουί Μάλ. Ο Λουί Μάλ. Όχι. Ο Τριφόκαλε, τι λέω. 400 χτυπήματα, τότε ναι. Που ήταν να ψηφίσει εσάς γιατί ήταν ελλανοδίκης, ενδεχομένως μπλόκαρε την ψηφοφορία και βγήκε... Μα εμείς που δώσαμε του Τριφόκαλε, το Λουί Μάλ. Ο Λουί Μάλ, φίλος μου, ήταν πολύ και πολύ αξιόλογος σκηνοθέτης, ο Λουί Μάλ. Λοιπόν, ο Τριφό, με την πρώτη του ταινία, είχε την απέτηση να πάρει και το Φιλικά, έτσι. Εμείς του δώσαμε, νομίζω, το καλύτερο βραβείο για πρώτη ταινία, που ήταν βραβείο σκηνοθεσίας. Και κάποιος φαίνεται του είπε ότι τον καταπολέμησα εγώ. Και βρήκε την ευκαιρία, και αυτό είναι γεγονός, γιατί τα ξέρω από μέσα πώς γινόντουσαν τα πράγματα. Και ξέρεις, άμα είσαι ο Τριφό και φωνάζεις πολύ, μου το επικυρώσανε πολύ από το γεγονός αυτό. Ή τα είχε μαζί μου, δεν ξέρω για ποιο λόγο. Ναι. Δεν θα μπορούσαμε παρά να θυμηθούμε την πάρα πολύ όρημη ερμηνεία της Ειρήνης Παπά. Αλίμονο, βέβαια. Η οποία παρότι ήταν νέα εκείνη την εποχή και δεν είχε ενδεχομένως την πείρα την κινηματογραφική καθόλου στο είδος τραγωδίας, κατάφερε να βγάλει κάτι πάρα πολύ σπουδαίο. Πολύ δύσκολο, πολύπλοκο, σε μια τραγωδία η οποία ερχόταν αργότερα από την Ιφηγένεια, παρότι η Ιφηγένεια δεν είχε γυριστεί. Ναι. Το βλέμμα της, οι αντιδράσεις της, η κίνηση, ο διάλογος, τα πέτυχε όλα. Τα πέτυχε όλα. Τα πέτυχε όλα, όπως σε όλες μας τις συνεργασίες, ό,τι και σε κομμωδία ακόμα, η Ειρήνη τα πετυχαίνει, γιατί είναι συνεργάσιμη. Διότι έχει κάνει και κακές ταινίες, δίνοντας κακές ερμηνείες, γιατί υπάκουε τον σκηνοθέτη πάντα. Δηλαδή η ίδια λέει, εγώ δουλεύω καλά και σέβομαι τον σκηνοθέτη. Λοιπόν, ήταν μια ευτυχή συγκυρία ότι γνωριστήκαμε εκείνη τη στιγμή που είχε γυρίσει την πλάτη της στο Hollywood, όπου ήταν με συμβόλαιο χρόνια εκεί πέρα, μερικά χρόνια. Καμιά παρένθεση την είχατε δει και την είχατε ξεχωρίσει σε μια ταινία με τον James Cagney, έτσι δεν είναι? Ναι, ήταν η ταινία γνωστή που είχε κάνει, ναι, ναι. Και ήταν πανέμορφη, αλλά δεν ήταν ο ρόλος τίποτα που να δείξει σε βάθος και πλάτος το μέγεθος του ταλέντου της, όχι. Και την είχαν λίγο χρησιμοποιήσει σαν κούκλα, πανέμορφη βέβαια ήταν. Αλλά εμείς γνωριστήκαμε στην Ελλάδα, όταν αποφάσισε να εγκαταλείψει το χώρο και ήρθε εδώ. Και μόλις την είδα, είπα, εδώ, αυτό είναι. Δηλαδή είναι από αυτά που συμβαίνουν χημικά, ας πούμε. Ναι. Και είπα Ηλέκτρα, αλλά δεν ήταν Ηλέκτρα του Σοφοκλή. Τελικά ήταν, ναι, που της πήγαινε τέλεια. Και όταν της κόψαμε και το μαλλί που είχε για πρώτη φορά, το οποίο θεώρησα εγώ ότι ήταν απαραίτητο στοιχείο εξευτελισμού την εποχή εκείνη, ναι, αλλά ότι τα κόβει και μόνη της, ας πούμε. Ναι. Και είδα, την ώρα που τα κόβαμε, ήμουνα και εγώ από δίπλα και έλεγα λίγο ακόμα, λίγο ακόμα, λίγο ακόμα. Γιατί βλέπατε σιγά σιγά να αναδύεται το πρόσωπο αυτό που θέλατε. Ναι, ναι, ναι. Και έγινε και μόδα μετά την Ηλέκτρα. Δεν το ήξερα. Βέβαια, βέβαια. Η Ζαν Μωρό έκοψε τα μαλλιά της και λεγόταν η Ηλέκτρα, Κουπ Ηλέκτρα. Κουπ Ηλέκτρα, αυτό δεν το ήξερα. Η καριέρα μου η κινηματογραφική έφτασε, σταμάτησε ξαφνικά. Διότι εγώ όλες μου τις ταινίες μέχρι τη στιγμή εκείνη, εκτός από μία, είχα γυρίσει στην Ελλάδα. Ναι, εκτός από το Χαμένο Κορμί που έγινε στην Ιταλία. Και ξαφνικά βρέθηκα στο Παρίσι, την επομένη το πρωί ήδη βγήκα στο ραδιόφωνο και μίλησα εναντίον της Χούντας,
Επομένως αυτοεξορίστηκα και μπήκα και στο μαύρο πίνακα. Δεν παίζονταν καμία ταινία μου επί δικτατορίας. Όλες μου οι δυνάμεις, ας πούμε, άλλαξαν κατεύθυνση. Πολιτικοποιήθηκα, όχι συγκεκριμένα με κόμμα ή τίποτα τέτοιο, ενάντια σε μια κατάσταση την οποία θεωρούσα εντελώς απαράδεκτη με οποιοδήποτε μέτρο σύγκρισης. Yeah. Λοιπόν, και είπα δεν γυρίζω στην Ελλάδα, είχα τα μέσα να ζω στο εξωτερικό τότε, διότι είχα κάνει το Ζορμπά και είχα κάποιο εισόδημα και αγόρασα διαμέρισμα στο Παρίσι και επί 7 χρόνια μία ταινία έκανα μόνο, μία μισή ας πούμε, μία έκανα τις Τροάδες και τις έκανα οργανικά στο εξωτερικό, θεώρησα, γιατί δεν ήταν στην Ελλάδα, ήταν στην Τρία και η Τρία δεν ήταν Ελλάδα. Και μπορούσαν να μιλάνε και μια άλλη γλώσσα. Ναι. Αυτό πιστεύετε ότι το δικαιολογήσατε εκ των υστέρων? Όχι. Εντελώς συνειδητά το δικαιολόγησα. Και βέβαια, να σας πω την αλήθεια, δεν το έκανα στην Ελλάδα, αλλά το έκανα σε μια άλλη χώρα η οποία ήταν προς τη δύση μιας δικτατορίας επίσης, αλλά υπήρχε σχετική ελευθερία που ήταν. Αλλά βρήκα το τέλειο φυσικό σκηνικό εκεί πέρα, ένα εγκαταλελειμμένο κάστρο στην μορφή ενός λόφου, ένα αριστούργημα ήταν, και ήταν και η ευκαιρία να συνεργαστώ με ιδίως με την Κάτριν Χέπον, με την οποία ήμουν συνδεδεμένος χρόνια με φιλία. Αν δεν απατώ, υπάρχει ένα περιστατικό. Κάθριν Χέπον κάποτε σας είχε καλέσει σε μια ιδιωτική προβολή για να δει μια ταινία μαζί με τον Μοντγκόμερι Κλιφ, όταν γυρίζανε το Ξαφνικά Περιστοκαλοκαίρι. Ναι, η Κάτριν Χέπον ήταν στο Λονδίνο και γύριζε το Ξαφνικά Περιστοκαλοκαίρι. Και έμαθε την εποχή εκείνη, είχε κάνει φοβερό θόρυβο στην ταινία, το τελευταίο ψέμα. Το οποίο οι κριτικοί του δώσαν το πρώτο βραβείο της χρονιάς κλπ. Οι Άγγλοι το είχαν αγαπήσει πάρα πολύ αυτό το έργο. Το εκθιάσανε πέρα από κάθε λογική κόμμα. Τέλος πάντων, το πιάσανε το κοινωνικό θέμα, καλύτερα οι Άγγλοι, ίσως επειδή και εγώ είχα τα φοιτητικά μου χρόνια και μετά ήρθα στην Αγγλία, ίσως να ήμουν εμποτισμένος με κάποιο άλλο. Συγγένεια υπάρχει. Ναι. Λοιπόν, και ζήτησε να δει την ταινία και οργάνωσε η United Artists, της κάνει προβολή και μου ζήτησε να παρευρεθώ. Έτσι γνώρισα την Κάτριν Χέπον στην αίθουσα μέσα με τον Μοντγκόμερι Κλιφ από τη μία και την Κάτριν Χέπον. Αυτός ήταν ήδη άρρωστος και ήταν εμφανές, δηλαδή είχε σπαστικά κάτι κοινής περί, κάτι μουγκριτά, κάτι. Ναι, μετά το δυστύχημα, ναι. Και τον βοηθούσαν, τον κρατούσαν από το χέρι, τον παίρνανε. Και κάτι δεν έπρεπε καθότανε δίπλα μου. Πιάνει το χέρι σας, όταν είδε τη Λαμπέτη. Σε μια σκηνή. Τη Λαμπέτη, πιάνει το χέρι μου και μου λέει ελπίζω κάποια φορά να μπορέσω να παίξω κι εγώ μια σκηνή όπως την παίζει αυτή τη στιγμή η κοπέλα αυτή στο πανί. Και μετά όταν τελείωσε, μου είπε δύο πράγματα. Έχεις ένα κάτι σπάνιο, ότι ξέρεις να φυγείς σε μια ιστορία. Ναι. Αυτή με την πείρα που είχε. Και δεύτερον, από εδώ και μπρος είσαι φίλος μου και εγώ δεν βγαίνω, δεν κυκλοφορώ, αλλά το σπίτι μου είναι ανοιχτό στους φίλους. Και μεσημέρι και βράδυ και απόγευμα, όποτε θέλεις παίρνα, υπάρχει πάντα φαΐ, υπάρχει... Μη με καλέσεις έξω, δεν πρόκειται να πάμε ποτέ πουθενά, αλλά πήγαμε μια-δυο φορές σε κανένα μια πρεμιέρα θεάτρου. Και από τότε, πέρασαν αρκετά χρόνια μετά, εγώ όταν πήγαινα συχνά στο Hollywood, διότι με καλούσαν να με προτείνουν διάφορα πράγματα και όταν γίνονταν πρεμιέρες των ταινιών. Δηλαδή η Στέλλα, το κορίτσι μετά, παίχθηκαν όλες. Διανομή από την Κολούμπια, από μεγάλες εταιρείες. Και πήγαινα, γιατί μου πλήρωναν και τα έξοδα, πήγαινα. Και εκεί η Κάτριν Χέπον πάντα ερχόταν στο ξενοδοχείο, το θυμάμαι, με κάτι σιότσα άσπρα να με παραλάβει και από εδώ τώρα είσαι δικό μου και πηγαίναμε πάνω στο σπίτι της. Εκεί γνώρισα τον Τζορτζ Κιούκο, γνώρισα τον Σπέντσερ Τρέισι. Ναι. Λοιπόν, και ήμασταν φίλοι, δεν είχα σκεφτεί ποτέ ότι θα συνεργαστούμε. Όταν όμως βρέθηκα στην Αμερική, επιχούνες, ανέβαζα πολλά έργα στο θέατρο. Και στη Γαλλία και στην Αμερική.
ήμουνα συνεχώς απασχολημένος, αλλά άλλαξε κατεύθυνση η καριέρα μου. Και έτυχε να είναι και εκείνη στο Broadway, έκανε ένα musical, την Coco Chanel. Λοιπόν, και μιλήσαμε και της είπα, έτσι μου ήρθε, να κάνει την Εκάβη στις Τροάδες. Μου λέει, εγώ δεν το ξέρω το έργο, τους έδωσα ένα κείμενο και μου είπε, της είπα, δεν πρόκειται να πληρωθείς, ξέχασε τα αυτά, θα πάρεις πολύ λίγα χρήματα. Τέσσερις πρωταγωνίστριες είχα, την Hepburn, τη Vanessa Redgrave, τη Bijolt και την Ειρήνη Παπά και τους τα ρήφα και οι τέσσερις από 25.000 δολάρια. Μου λέει, μα εγώ την ταινία δεν θα την κάνω για τα χρήματα, την κάνω γιατί θέλω να συνεργαστούμε. Και διέκοψε την παράσταση στο Broadway, την αντικατέστησε για 3-4 μήνες η Daniel Darieu και ήρθε στην Ισπανία για να κάνουμε την ταινία. Ήρθε και μάλιστα 15 μέρες πριν και μου είπε, ξέρω όχι μόνο το κείμενο του σεναρίου που είχα γράψει και της είχα δώσει, ξέρω και όλο το κείμενο του Ευρυπίδη, διότι μπορεί να θέλεις κάτι να αλλάξεις και να αυτό και είμαι να είσαι... Να είναι προετοιμασμένη κιόλας. Σε αντίθεση με τη Βανέσα Ρέτρε, η οποία ήρθε εντελώς απροετοίμαστη. Λέγοντας σε μένα, εγώ δεν θέλω να είμαι επηρεασμένη από τίποτα και να μου έρθουν αυθόρμητα. Και αυθόρμητα αυτά τα κείμενα δεν θα σου έρθουν ποτέ. Και είχα δίκιο. Και βασανίστηκε. Σε αντίθεση με τη Hepburn. Έχω την εντύπωση ότι η ερμηνεία της Redgrave είναι η πιο αδύναμη από τις τέσσερις. Ναι, κοίταξε κι όμως, είναι αυτή που είχε τεράστια επίχυση γιατί έχει την καταπληκτική σκηνή με το παιδί που βάλετε στο πάπα. Την πιο αβανταδόρικη σκηνή της ταινίας. Ναι, και εγώ δεν νομίζω ότι την έχει. Και, αλλά ήταν λίγο ψυχρή και... Κοίταξε... Σε σχέση με τις άλλες. Σε σχέση με τις άλλες ήταν προετοίμαστη και δεν σου έρχονται αυτά τα λόγια έτσι. Ενώ η Bijolt, η οποία ήταν υπέροχη, ήρθε, ήξερε το κείμενο, ήρθε, κάνουμε πρόβες, πώς θα το κάνω αυτό. Τις φτιάξαμε και γεφύρι, τις άλλαξε και φυσιογνωμικά την Bijolt. Τις προσθέσαμε μύτη εδώ πέρα, γιατί είχε αυτό το μυτάκι το πολύ γαλλικό. Εμείς την κάναμε λίγο πιο κλασική. Δεν φαίνεται καθόλου. Όχι, δεν φαίνεται καθόλου. Και μάλιστα εξαιτίας προφανώς της έντονης προετοιμασίας της, κατάφερε να βγάλει όλη αυτή την έκσταση της. Ναι. Την τρέλα της Κασάνδρας. Ναι. Και στα μάτια, και στη φωνή, και στην έκφραση. Τη διαθέτει όμως αυτή λίγο την τρέλα. Η Βανέσα Ρέντγκρεν, όντας ηθοποιός του θεάτρου πιο πολύ, ήταν θεατρική στην αρχή και έλαβα μέτρα πολύ δραστικά για να μπορέσει να απορρίψει και ξαναγύρισε ολόκληρες σκηνές. Το ομολόγησε ότι είχε λάθος. Είχε λάθος, το ομολόγησε. Εγώ, το ομολόγησε, βέβαια. Εγώ όταν βλέπω καμιά φορά τις σκηνές της Ειρήνης ως ωραία Ελένη, λέω, αυτή είναι, έτσι πρέπει να ήταν η ωραία Ελένη. Ένα υπέροχο, αυτό, ένα θηρίο, ένα ζώο καταπληκτικό, πανέξυπνη, πανούργα. Ναι. Να έχει και τα δύο όμως, και αλαζονία και ενοχή. Ναι, αλλά το παίζει τέλεια, ας πούμε. Καταρχήν, οι Τροάδες ήταν το πρώτο ευρυπηδικό έργο που ανέβασε στο θέατρο και το ανέβασα αρχικώς στο Σπολέτο. Μετά από 15 μέρες πρόβα με την Κλέα Μπλουμ, που ήταν διάσημη ηθοποιός, στο ρόλο της Ανδρομάχης, και με ζωντανή ορχήστρα, μετά από 15 μέρες εξαντλητική πρόβα και είχε ένα είδος θριάμβου. Αυτό ακούστηκε αμέσως στη Νέα Υόρκη και πήρα τηλεφώνημα από κάποιο παραγωγό, ο οποίος είχε ένα διάσημο θέατρο, Circle in the Square λεγότανε, ναι, και είπε θέλω να φέρεις την παράσταση αυτή στην Νέα Υόρκη. Όπερ και έγινε. Και εκεί πεζόντουσαν οι Τροάδες, πρωτοφανές ρεκόρ παραστάσεων θεατρικών, 8 παραστάσεις τη βδομάδα για 2 χρόνια. 600 παραστάσεις νομίζω. Ναι, αλλά 8 παραστάσεις τη βδομάδα, δηλαδή για τους ηθοποιούς είναι φοβερό. Κάνανε το Σάββατο 2 παραστάσεις την ημέρα και την Κυριακή 2 παραστάσεις την ημέρα.
πήρε και τα βραβεία της χρονιάς στη θεατρική παρά. Επομένως το έργο είχε μπει στο αίμα μου, το ήξερα πάρα πολύ καλά. Στη συνέχεια, λόγω επιτυχίας εκεί, ανεβαίνει στο Παρίσι σε μετάφραση του Σάρτρ, με τον οποίο συνεργάστηκα και δεν τα πήγα και καθόλου καλά μαζί. Γιατί? Διότι ήταν... αισθανόμουν με τον Σάρτρ ότι πανέξυπνος ήταν, ότι λειτουργούσε από εδώ και πάνω και ότι από κάτω το υπόβαθρο ψυχικά δεν υπήρχε. Ναι. Και επίσης πήγε να διαμορφώσει την τραγωδία πολιτικά ώστε να θυμίζει την Αλγερία πιο πολύ. Δηλαδή την Κασάντρα ήθελε να κάνει κάτι ήχος, όπως κάνουν... Αυτόν τον λαϊκισμό. Ναι, ναι. Του είπα πράγματα που δεν μου πήγαιναν καθόλου, γιατί λέω αυτή είναι μια διαχρονική τραγωδία. Όπως στην Αμερική οι κριτικές όλες γράψανε οι ενοχές που μας γεννάει είναι σχετικά με τη Χειροσύμα, το γράψανε οι κριτικοί. Στη Γαλλία μπορούσαν να το γράψουν για την Αλγερία. Όπως και το είπαν, δεν ήταν ανάγκη κάθε να το. Η χώρα οικειοποιείται το κείμενο όπως είναι. Ναι. Και είχε όμως ορισμένα κομμάτια λυρικά που μετέφρασε συγκλονιστικά. Μετά προχωρώντας προς το τέλος, δεν μπορούσε καθόλου, δεν είχε καταλάβει καθόλου το λειτουργικό αυτό, το τέλος, οι γυναίκες που καλούν τους άντρες και μου έγραψε με μία λέξη «Ελλάς», «Ελλάς». Εγώ λέω, δηλαδή το οποίο λένε στις τραγωδίες του Ρασίν και λοιπά, «Ελλάς», άκου του λέω, εγώ δεν ξέρω να σκηνοθετήσω «Ελλάς», αλλά ξέρω να σκηνοθετήσω γυναίκες που φωνάζουν τους νεκρούς και λοιπά. Και μου γράψε το εσύ. Και στην παράσταση, πήρα εγώ κάποιο φίλο μου, του οποίου δεν ήθελε να γνωρίσω, γιατί τα γαλλικά μου ήταν αρκετά καλά, αλλά όχι. Και γράψαμε, μεταφράσαμε το φινάλε, το οποίο ενσωματώθηκε στην παράσταση. Ναι. Το δέχτηκε αυτό. Σου λέει, εγώ δεν το καταλαβαίνω αυτό το... Και κάποια στιγμή λοιπόν οδηγηθήκατε μέσα από τη θέση. Ναι, ναι, επομένως το ήξερα το έργο, ήταν μέσα στο αίμα μου. Και ήταν υπέροχη η μετάφραση η αγγλική. Εγώ μετά το μετέφρασα στα ελληνικά και παίχτηκε και εδώ. Αλλά είναι το έργο με το οποίο έχω συνδεθεί σε όλες τις υπήρους της γης οι Τροάδες. Λοιπόν, και εάν δεν είχα ανεβάσει Τροάδες, κοίταξε, ήτανε η πρώτη παράσταση, ήταν αμέσως μετά την Ηλέκτρα. Αμέσως μετά την Ηλέκτρα ήταν, ναι. Εν πάση περιπτώσει, θεώρησα δε οργανικά ότι είναι μια ταινία που γίνεται μέσα σε μια μέρα περίπου. Δεν κατάλαβες, είχε, επομένως, το τοπίο οργανικά, έχοντας βρει το τοπίο, αυτό επέβαλε και μια συνοχή στο γύρισμα και μια συνέχεια η οποία ήταν οργανικά σωστή, ήταν σε στρατόπεδο συγκεντρώσεως. Το περίεργο είναι ότι στην Ελλάδα οι Τροάδες είχαν στους διανοούμενους εδώ, η Τροάδες έως ταινία είχε τη μεγαλύτερη απήχηση. Στους ηθοποιούς όλους που είχαν πάει σύσσωμοι όλοι οι ηθοποιοί του Εθνικού Θεάτρου κλπ. Ναι, και είναι Τροάδες. Είναι και ένα όχημα για τους ηθοποιούς. Έκφρασης. Ναι, ναι, να σου πω κάτι. Η συνεργασία μου με την Κάτριν Χέπον ήταν τόσο συγκινητική και έχω τόσες πολλές αναμνήσεις από τον τρόπο που μου φέρθηκε, με τη σεμνότητα, με τη φιλία της με όλους τους τεχνικούς. Ναι, και όταν έκανε ένα πολύ δύσκολο μονόλογο, φορούσε κάτω από το κοστούμι συνήθως ένα πλεκτό πουλόβερ, το οποίο ήταν του Σπένσερ Τρέισι. Ήταν ο μεγάλος έρωτας αυτός και το είχε σαγούρι απάνω της. Όταν τελείωσε ένα μονόλογο, το οποίο κάνει πάρα πολύ ωραία, μετά την αναχώρηση της Κασάνδρας που φεύγει, κάνει ένα μονόλογο, στο τέλος όταν πήγα και της είπα πολύ εντάξει, μου λέει νομίζω ότι ο Σπένσερ θα ήταν περήφανος για μένα. Μου λέει συνέχεια τέτοια. Ναι. Ναι. Χρηματοδοτήθηκε από το Ελληνικό Κέντρο Κινηματογράφου, που ήταν σχετικό στη Σπάργανα τότε, και είμαι ευγνώμων και θέλω να το δηλώσω στο Γιώργο τον Τζαβέλα,
ο οποίος θα μπορούσε να θεωρηθεί ότι την εποχή που ξεκίνησα εγώ ήταν ο σκηνοθέτης. Ο οποίος δήλωσε εδώ, ναι, αλλά ήταν σαν τόσο γενναιόδωρος και αυτό, ο οποίος με κάλεσε και μου είπε τιμή μου θα είναι για την πρώτη ταινία το Ελληνικό Κέντρο Κινηματογράφου κάτω από τη δική μου την προεδρία, τι ήταν, την κάνεις. Και του οφείλω την ευγένεια. Είχατε αφιταλευθεί ποτέ, αν θα την κάνατε έφορμη αστρόμαδη την ευγένεια? Όχι, δεν είχα αφιταλευθεί καθόλου, γιατί η θάλασσα... Δεν γράφει αλλιώς. Η θάλασσα δεν γράφεται αλλιώς και το... και ακόμα και η πολυχρωμία του στρατού, όλα αυτά, ναι. Όχι, μα και την ευγένεια, αν την είχα γυρίσει έγχρωμη, θα ήταν σαν μαυρόασπρη. Το χρώμα θα ήταν... Θα το είχατε εκμηδένιση. Ναι. Το αρμπαντιστρατό. Ο στρατός είναι ο στρατός, ο ελληνικός. Είχατε τη συνδρομή των Ελλήνων στρατιωτών τότε. Αυτοί όλοι που βλέπουμε. Στο Χαϊδάρι. Ήταν στο Χαϊδάρι. Ναι. Τους οποίους και μεταφέρατε και εκτός Χαϊδάρι για τις ανάγκες της ταινίας? Όχι, αλλά στην θάλασσα. Οι πρώτες σκηνές που είναι κάπου 2000 και... Ναι. Αυτή ήταν... από στρατόπεδα στην Κόρινθο και στην Μελοπόννησο γενικά, ναι, που είχα μεταφερθεί ειδικώς με εντολή του τότε Υπουργού Αμήνης, ο οποίος ήταν ο Αβέροφ, ο οποίος έτυχε να είναι, να έχει δει τις ταινίες μου και μέγα σταυματής της Ηλέκτρας ήταν, και είπε ο Κακογιάννης, ο στρατός δεν ήθελε να συνεργαστεί μαζί μου καθόλου, διότι είχε μεσολαβήσει ο Ατήλας 74, ο οποίος χτύπησε αρκετά άγρια ορισμένες αδυναμίες της συμμετοχής του ελληνικού στρατού στην Κύπρο, έτσι, ναι. Και μου είχαν κλείσει την πόρτα, αλλά ο Αβέροφος Υπουργός Αμήνης... Το θεωρώ πίστευτο αυτό, δηλαδή το να πει κάτι κανείς εναντίον της στρατοκρατίας δεν έχει καμία σχέση είτε με τους ανθρώπους του υπηρετούν... Και το εννοού της, όχι, ναι. Και πήρε ο Αβέροφ τηλέφωνο και είπε μόνο πόλεμος με την Τουρκία μπορεί να μας εμποδίσει να δώσουμε στο στρατό στο Γιάννη. Υπάρχουν μέσα πλάνα όπως είναι τα άσπρα, τα άλογα που βιώνουν από τη θάλασσα. Το πρώτο πλάνο του Αχιλέα που είναι ξαπλωμένος με το άσπρο άλογο. Και το είναι στιλιζαρισμένο. Στιλιζάρισμα και ποιήση. Καταφέρετε πάντα να βάλετε ποιήση. Ναι, είναι αλλιώτικη η τραγωδία, είναι πιο ρεαλιστική. Πώς το κάνουμε, στην υφή της. Δηλαδή, εγώ βέβαια δεν έμεινα στο, ερμήνευσα το δίθεν θαύμα στο τέλος, αλλιώτικα, τη σφάζουν την Ιφηγένεια. Ναι. Στην ταινία μου τη σφάζουν. Και επιβιώνει ο θρύλος, λόγω της ενοχής του στρατού, ο ένας με τον άλλον, ότι έγινε θαύμα. Όπως έγινε με τη Ζαντάρκ κατά κάποιον τρόπο. Και μετά έφυγε η Ιφηγένεια και πήγε αλλού. Ναι, ναι, αλλά η μάνα δεν το πίστεψε ποτέ και το τελευταίο πλάνο της Ειρήνης Παπά, το οποίο είναι με τον αέρα που φυσάει, και είναι η εκδίκηση. Η εκδίκηση. Η Ειρήνη Παπά. Ναι. Και κοιτάει και λέει, θα σε περιμένουν να γυρίσεις κατά κάποιο τρόπο. Ναι, είναι η εκδίκηση την οποία βρίσκουμε στην Ηλέκτρα, με την Κατσέλη μετά. Ναι. Η Ειρήνη Παπά είναι ο συνδετικός κρίκος αυτών των δύο και μάλιστα παίζει. Είναι υπέροχη ο Σοδέλα. Παίζει την μάνα της. Ναι, παίζει τη μάνα της, την αδερφή της μάνας της και την κόρη. Παίζει και τις τρεις. Κοίταξε, μωρό. Ναι. Γιατί ένα από μωμός μου έκλεισε τα... Όχι, ήταν 12. Ήταν 12. 12 έκλεισε τα 13 στο γύρισμα πάνω. Νομίζω Σεπτέμβριο. Μωρό ήταν. Αλλά ένα πανέξυπνο μωρό, με γονείς οι οποίοι τις είχαν, τις στηρίξανε σε όλες τις ήδη τότε είχε δείξει ότι είχε ταλέντο και στο γράψιμο, στο σχολείο είχε γράψει πολλές καλλιτεχνικές. Ήταν ένα σοβαρό παιδί και ο πατέρας της, ο οποίος ήταν πιλότος στην Ολυμπιακή μεγάλο ταξιδιό, την έπαιρνε συχνά μαζί του, επομένως είχε γνωρίσει τον κόσμο, ήταν ταξιδεμένη. Αλλά από εμπειρία υποκριτική δεν είχε καμία και δυσκολεύτηκε η Τατιάνα. Αλλά δουλέψαμε αρκετό καιρό γιατί υπήρχαν άλλες κοπέλες που ήταν πιο έτοιμες ψυχικά για να παίξουν ρόλο. Αλλά επέμενα λόγω του φυσικού
το ελάφι. Το ελάφι, είδατε ένα ελάφι. Ναι, ναι. Και στο τέλος, έτσι πολλές φορές. Ναι. Και είναι σαν να έρχεται από κάποιο το νιάτο της και ο τρόπος που λέει το κείμενο, που το παίζει, είναι σωστό ότι είναι πιο άτσαλο από τους πιο φτασμένους ηθοποιούς, ναι, όπως ήταν η Παπά, ο Καζάκος, ο Καράς κλπ. Όχι, με την Ιφηγένεια ήταν βέβαια ότι θα έπαιρνε το Όσκαρ. Διότι ήμουνα σε επαφή, ήταν φίλη μου, η Γενική Γραμματεύση Ακαδημίας. Και όπως ήξερα τι είχε γίνει με τον Τρυφό στις Κάνες, αυτή η γυναίκα μου έλεγε συνέχεια, έρχονται οι ψήφοι και η Ιφηγένεια. Χάσαμε παρά μία ψήφο. Αυτή μου το επικύρωσε αυτό στο τέλος. Η Ιφηγένεια έχασε παρά μία ψήφο, μία διαφορά. Γιατί επεκράτησε μία ταινία με την Σιμών Σινιωρέ. Κοίταξε, η τραγωδία που, όπως είχα πει και πιο πριν, που ανεβάζοντάς την στο θέατρο κατάλαβα ότι είναι νομίζω η μεγαλειοδέστερη σε έκταση φοβερή τραγωδία, είναι η Βάκλες. Να τις ανέβασα στο θέατρο μόνο και δεν ξέρω πόσο εύκολο θα ήταν, θα μπορούσε να γίνει και ταινία. Δεν νομίζω ότι τώρα πια υπάρχει περίπτωση, θα μείνω με την τριλογία. Κάνατε παρεμβάσεις πολλές, αλλά κρατήσατε το πνεύμα και το κάνατε κινηματογραφικό, αυτό είναι το βασικό. Υπάρχουν κάποια πράγματα που μετανιώσατε σε αυτές τις τραγωδίες που θέλατε να τα είχατε κάνει αλλιώς? Ποτέ δεν μετανιώνω. Μπορεί ορισμένα πράγματα συγκριτικά να λέω αυτά είναι πιο πετυχημένα ή λιγότερο πετυχημένα, αλλά καμιά φορά είμαι λίγο ανυπόμονος σαν άνθρωπος και δεν είμαι ο τύπος ο οποίος είμαι επίμονος και θέλω να γίνονται τα πράγματα μέσα στις τακτές προθεσμίες. Εκεί μπορεί να έχω κάνει μερικές αβαρίες, αλλά αλίμονο, καμιά φορά μπορεί να τις κάνεις γιατί το παρατραβάς. Δηλαδή, να έχει στεγνώσει το πράγμα. Δεν το αφήνω, δεν αφήνω να στεγνώσουν. Δηλαδή, φτάνει κάποια στιγμή που λέω θα το βολέψω στο μοντάζ, αν δεν είναι τέλειο, γιατί έχω υπόψη μου πάντα όταν γυρίζω μια ταινία πώς θα μονταριστεί. Λοιπόν, αν είναι κάτι το οποίο θα πάει ως ουρά και είναι λάθος, λέω άστο. Η πρώτη μας συνάντηση ήταν στο θέατρο με τον Θεοδωράκη, σε μια επιθεώρηση, την όμορφη πόλη, όπου πρωτοακούστηκαν τραγούδια καταπληκτικά δικά του τότε, μεγάλος ο Γιαλότης, ήταν με μεγάλους τραγουδιστές, ήταν και ο Καζαντζίδης και ο Μπιθικότσης εκεί πέρα. Αλλά ήδη με την Ηλέκτρα αποφάσισα ότι θα συνεργαστώ με τον Θεοδωράκη, γιατί ξέρω τι ήταν που με έπεισε. Εν πάση περιπτώσει, μου έφερε 100 ξέρω πόσα θέματα να ακούσω. Πολλά. Και πολλά θέματα για να κάνουμε μία επιλογή μαζί. Και διάλεξα το μοτίβο στην Ηλέκτρα του Κλαρίνου, το οποίο είναι το καταπληκτικό κομμάτι. Είναι, θεματικά είναι αυτό που είναι η κραυγή που επαναλαμβάνεται μέσα από την ταινία. Μετά όταν έκανα τις Τροάδες, αυτό ήταν εξόριστος ήδη ο Μίκης και αυτό έγινε, συνεργαστήκαμε εκτός Ελλάδος και η ηχογράφηση έγινε στην Αγγλία μάλιστα, στην Αγγλία με ορχήστρα αλλιώτικο. Ναι. Στην Ιφηγένεια δεν υπήρχε περίπτωση, αφού είχα κάνει τις δύο ταινίες των άλλων. Και είμαι, βέβαια θεωρώ ότι είναι απόλυτα, δηλαδή είναι ένα από τα πιο αμανταδόρικα στοιχεία της. Δηλαδή η συνεργασία μας ήταν απόλυτη. Δηλαδή με τον Μίκη δεν υπήρχε περίπτωση να τον κολακέψω ή αν δεν μ' αρέσει κάτι να μην το πω και να μην γίνει δεκτό. Ακόμα και οι ηθοποιοί που εκνευρίστηκαν ενδεχομένως, πειράχτηκαν, δεν τους άρεσε αυτό, το αναγνώρισαν στη συνέχεια ως θετικό. Ελπίζω, δεν είναι ανάγκη να μου το πούνε εμένα. Δηλαδή εγώ
Δεν περιμένω ευχαριστώ από τους ανθρώπους με τους οποίους συνεργάζομαι. Συνήθως μου το δείχνουν χωρίς να μου το λένε. Γιατί παραμένω φίλος κατά κάποιο τρόπο. Με τη μόνη ηθοποιό από όλες που έχω συνεργαστεί που ενδεχομένως επικολούθησε μια κρυάδα μεταξύ μας, έτσι, μια ψυχρότητα, ήταν με τη Βανέσα Ρέτρε. Mm-hmm. Όχι έκλαιγε όταν έφυγε από το γύρισμα. Με αγκάλιαζε και είπε «Σπαράζω που φεύγω από το γύρισμα αυτό». Αλλά μετά πήγε στο Λονδίνο, η γυναίκα είναι λίγο παρανοϊκή ήταν με τα πολιτικά και με το ένα και με το άλλο και με κατηγόρησε στη συντεχνία των ηθοποιών ότι περιποιούμε τους πρωταγωνιστές και κακοφέρομαι στους άλλους. Αλλά επειδή είχαν συμπράξει στην ταινία τότε πάρα πολλές Αγγλίδες που είχα φέρει από την Αγγλία για το χορό, πήγαν και διέψευσαν, τη διέψευσαν και είπε αντίθετα ότι ο Μιχάλης δεν κάνει καμία διάκριση και δεν έκανα ποτέ. Η δε Κάθριν Χέπον, όταν επειδή είχε πρόβλημα με το δέρμα της, που πήραμε ένα καραβάνι, ας πούμε, ένα μηχανοκίνητο, στο οποίο με air condition για να κάθεται μέσα και είπε την πρώτη μέρα το είδε, αυτό θα φύγει, εγώ δεν θέλω να διαχωριστεί η θέση μου από τους άλλους, ναι, και θα, το μόνο που θέλω είναι κοντά στο γύρισμα, κάθε φορά ο μαραγκός να στείνει ένα καλυβάκι. Το οποίο αυτό γινότανε. Και μάλιστα το χώμα κάτω, δεν είναι και ανέκδοτο αυτό, αλλά μου το είπε, γιατί εγώ έχω φοβερό τρακ πριν γυρίσω και πρέπει να κάνω πιπί μου πριν. Και εγώ το προτιμώ να το κάνω στο χώμα παρά σε τουαλέτα.